καλή σας ημέρα και πάλι. Επιστρέφουμε με τους τίτλους των σημαντικότερων γεγονότων μέχρι αυτή την ώρα. Συγκλονιστικές είναι οι αποκαλύψεις για τη μεταφορά λαθρομεταναστών από το λιμάνι της Πάτρας στην Ιταλία. Μετά την ναυτική τραγωδία με θύματα 12 Κούρδους λαθρομετανάστες στη μεγάλη φωτιά που ξέσπασε στο επιβατικό οχηματαγωγό Superfast 3 αργά το βράδυ της Δευτέρας. Καταγγελίες από τον πρόεδρο της Πανελλήνιας Ένωσης Ναυτών, Αντώνη Νταλακογιώργο, ότι στο κύκλωμα εμπλέκονται λιμενικοί, αστυνομικοί και οδηγοί φορτηγών. Καθιστική διαμαρτυρία περίπου 300 Κούρδων στο λιμάνι της Πάτρας από χθες το μεσημέρι. Μακελιό στη Χαβάη. Ένοπλος άνοιξε πύρ εναντίον εργαζομένων στα γραφεία μεγάλης εταιρείας, σκοτώνοντας 7 ανθρώπους. Στα χέρια της αστυνομίας ο δράστης που εργαζόταν στην επιχείρηση και επρόκειτο να απολυθεί. Δρακόντια τα μέτρα ασφαλείας στο ελληνικό και σε ολόκληρη την Αθήνα εν ώψη της άφιξης του Αμερικανού Πρόεδρου Κλίντον το Σάββατο. Προβληματισμό στην κυβέρνηση από τις αντιδράσεις για την επικείμενη επίσκεψη του Πλανητάρχη. Αναστάτωση στην Ηλία από τη σεισμική δόνηση μεγέθους 4,3 βαθμών της κλίμακας Ρίχτερ στις 10 το βράδυ. Αρχίζει από σήμερα στα κατατόπους γραφεία αποκατάσταση σεισμοπλήκτων η υποβολή αιτήσεων για τη χορήγηση ποσού για την επισκευή ή ανακατασκευή των κτηρίων που επλήγησαν από το μεγάλο σεισμό της 7η Σεπτεμβρίου. Ενώ σεισμική δόνηση σημειώθηκε και στην Αθήνα στις 5.30 ώρα το πρωί. Παρατείνεται ως τη Δευτέρα η παραμονή της ιερής εικόνας άξιον εστί στον Άγιο Παντελεήμονα Αχαρνών λόγω της μεγάλης προσέλευσης των πιστών. Και στον Ευαγγελισμό εισήχθη χθες με οξύ έμφραγμα του μυοκαρδίου ο Μητροπολίτης Πειραιός Καλλίνικος. Υπευλήθη σε χειρουργική επέμβαση απόφραξης αρτηρίας, ομαλά εξελίσσεται η κατάσταση της υγείας του. Να δούμε όμως αναλυτικά τα γεγονότα της επικαιρότητας. Νύχτα τρόμου έζησαν μεσοπέλαγα τη νύχτα της Δευτέρας οι επιβάτες του Superfast Ferry, το οποίο τυλίχτηκε στις φλόγες, παρασύροντας στο θάνατο 12 ανυποψίαστους λαθρομετανάστες που είχαν κρυφτεί στον γκαράζ. Οι εικόνες του πανικού που επικράτησε καταγράφονται καρέ-καρέ σε ένα ερασιτεχνικό βίντεο που δείχνει όλο το χρονικό της τραγωδίας και την επιχείρηση εγκατάλειψης του φλεγόμενου πλοίου. Παρακαλούνται οι κύριοι επιβάτες που βρίσκονται αυτή τη στιγμή στις καμπίνες τους να προσέλθουν στα εξωτερικά ΔΕΚ. Επαναλαμβάνω, παρακαλούνται οι κύριοι επιβάτες που βρίσκονται αυτή τη στιγμή στις καμπίνες τους να προσέλθουν στα εξωτερικά καταστρώματα. Αυτό είναι το ντοκουμέντο του τρόμου. Η ερασιτεχνική κάμερα ενός επιβάτη καταγράφει την τραγωδία που εκτυλίσσεται κατά μεσής της θάλασσας στο Superfast 3. Καρέ-καρέ. Ο φόβος, οι οδηγίες που φωνάζουν κοφτά από τα μεγάφωνα ή επικεφαλής, η αγωνία. Τι είναι αυτό, ρε? Δεν ελέγχεται, είναι ανεξέλεκτη. Α, δεν υπάρχουν φώτα. Τώρα, υπάρχει κάποιος που να ξέρετε ή να είδατε να έχει τραυματιστεί? Όχι, όχι, δεν είδα κάποιον. Εντάξει, απλά υπάρχουν κάποια άτομα που είναι με ειδικές ανάγκες. Η ελπίδα 10 ανθρώπων για μια καλύτερη ζωή στήχιωσε στις καμένες λαμαρίνες στα αμπάρια του πλοίου. Εδώ και μέρες γυρόφερνε στο λιμάνι. Παζάρευε την τιμή, στριμωχνόταν στις καρότσες των φορτηγών, κρυβόταν από το χέρι του νόμου. Οι λαθρομετανάστες πνίγηκαν από τους καπνούς. Η υπευθυνότητα από το πλήρωμα μπορεί να υπήρχε, αλλά δεν υπήρχε συγχρονισμός των πραγμάτων αυτών. Τι έγινε, ε? Βλέπετε έντρομους στους επιβάτες να τρέχουν δεξιά και αριστερά στο κατάστρωμα του Fast Ferry. Οι πυκνοί καπνοί έχουν ήδη αρχίσει να τους πνίγουν. Ρωτάνε ο ένας τον άλλον τι συμβαίνει. Είναι η στιγμή που ένας από τους επιβάτες, ο κύριος Πανόπουλος, απευθύνει δραματική έκκληση μέσω του κεντρικού δελτίου ειδήσεων του Α. Με τρεμάμενη φωνή περιγράφει τα όσα διαδραματίζονται. Η επιχείρηση εγκατάλειψης του πλοίου έχει αρχίσει.
Ακούγονται ουρλιαχτά και παιδιά που κλαίνε. Οι επιβάτες είναι στην εκεί μέσα. Φεύγουμε τώρα, κατεβαίνουμε. Κατεβαίνει η βάρκα τώρα στη θάλασσα. Ακούμε κάποιο παιδάκι νομίζω. Ναι. Αυτό που ίσως χρειάζεται να έχετε όλοι ακριβώς είναι η ψυχραιμία. Η βοήθεια θα έρθει πάρα πολύ γρήγορα. Το πλήρωμα μας σε βοήθησε πολύ. Αλλά δεν βλέπανε από εδώ το λιμεναρχείο και η πόλη πως καίγεται το καράβι. Τι είναι αυτό ρε. Κανείς δεν φαντάζεται εκείνη τη στιγμή ότι κάποιοι άνθρωποι κινδυνεύουν να καούν ζωντανοί, παγιδευμένοι στον καράζ του πλοίου. Παρακαλώ, παρακαλούνται οι κύριοι επιβάτες που βρίσκονται αυτή τη στιγμή στις καμπίνες τους να προσέλθουν στα εξωτερικά ΔΕΚ. Η ανακοίνωση από τα μεγάφωνα του πλοίου, που όμως δεν αναφέρει τίποτα για φωτιά, παγώνει το αίμα τους. Οι επιβάτες πανικόβλητοι προσπαθούν να καταλάβουν τι γίνεται. Σύντομα τα μέλη του πληρώματος τους οδηγούν στις οσίβιες λέμβους. Το πλοίο καίγεται. Το καράβι, από ό,τι βλέπουμε εδώ πέρα την κατάσταση είναι δύσκολο να σωθεί, αλλά τίποτα δεν αποκλείεται. Μία ώρα και εγώ ήταν το καράβι και δεν δώσανε καθόλου σημασία. Απέκλεισαν οριστικά το ενδεχόμενο νέου μεγάλου σεισμού στην Πάρνηθα οι σεισμολόγοι και οι γεωλόγοι, οι οποίοι συναντήθηκαν χθες σε ημερίδα και συμφώνησαν ότι η εικόνα διαφωνιών που έδωσαν τις κρίσιμες ημέρες ήταν απαράδεκτη. Την ίδια ώρα όμως, ο χθεσινός σεισμός των 4,5 βαθμών της κλίμακας Ρίχτερ στην περιοχή των Ιωαννίνων προκάλεσε ανησυχία, ενώ οι κάτοικοι στο Βαρθολόμιο Ηλίας είναι ανάστατοι, καθώς πιστεύουν ότι τα βουητά της θάλασσας και οι μικρές δονήσεις των τελευταίων μηνών προμηνύουν νέο ξύπνημα του Εγκέλαδου. Το βουητό από τη θάλασσα και συνεχείς δονήσεις έχουν αναστατώσει τους κατοίκους του Βαρθολομιού. Από τον Αύγουστο αισθάνονται τη γη να τρέμει κάτω από τα πόδια τους, καθώς σημειώνονται καθημερινά απανωτές σεισμικές δονήσεις μικρού μεγέθους. Οι μεγαλύτεροι στην ηλικία θυμούνται ότι και στο καταστροφικό σεισμό του 1988 είχε προηγηθεί ακριβώς το ίδιο φαινόμενο. Πολλές φορές κουνάει πάρα πολύ, θόρυβος μεγάλος έχει. Όταν ακούς σεισμός δίπλα σου, δεν σε ανησυχεί. Τι φοβάσαι δηλαδή περισσότερο εσείς, δηλαδή. Άμα κάνει κανένα σεισμό δυνατό. Οι υπόκοφοι θόρυβοι και οι δονήσεις έχουν ανησυχήσει τους κατοίκους του Βαρθολομιού και ζητούν την εγκατάσταση σεισμογράφου στην περιοχή τους. Πρέπει να πληροφορηθούμε εγκύρως τι ακριβώς ακούν και βλέπουν για να μπορέσουμε να τοποθετηθούμε επιστημονικά. Εν τω μεταξύ, η σεισμική δόνηση μεγέθους 4,5 βαθμών της κλίμακας Ρίχτερ κατέγραψε σεισμογράφη του Αστεροσκοπείου Αθηνών και του Εργαστηρίου Γεωφυσικής του Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης. Το επίκεντρο εντοπίστηκε σε απόσταση 15 χιλιόμετρων βόρεια των Ιωαννίνων. Ωστόσο, ο σεισμός αυτός δεν φαίνεται να ανησυχεί ιδιαίτερα τους σεισμολόγους. Νομίζω ότι αν αυτή η δόνηση γινόταν εδώ και 4 μήνες πριν από το σεισμό της Αθήνας, θα περνούσε στα ψηλά των εφημερίδων. Πάντως, το κεφάλαιο Πάρνηθα έκλεισε. Σε αυτό το συμπέρασμα κατέληξαν οι κορυφαίοι σεισμολόγοι και γεωλόγοι της χώρας που συναντήθηκαν για πρώτη φορά για να συμμετάσχουν σε ημερίδα που διοργάνωσε το Πανεπιστήμιο Αθηνών. Θέμα της σύσκεψης τα προκατακτικά αποτελέσματα από το σεισμό της 7ης Σεπτεμβρίου. Από τη συζήτηση δεν έλειψε και η διάθεση αυτοκριτικής. Κανένας μας δεν είναι ενθουσιασμένος από το πώς εμφανιστήκαμε στο ελληνικό λαό. Η παρουσία μας ήταν άκρια. Και επειδή κανένας μας δεν τα λέει σε ενημέρωση, στέλνει πολιτική, πρώτα στέλνει εμείς οι επιστήμονες. Δεν πρέπει να βγαίνει ο καθένας και να λέει ότι το κατέβει στα κανάλια. Γιατί αυτό το πράγμα, το εργαλείο το οποίο λέγεται μικρόφωνο, και αυτό εκεί πέρα το οποίο λέγεται κάμερα, είναι πάρα πολύ γλυκά, αλλά και πάρα πολύ επικίνδυνα. Και επικίνδυνα και για αυτόν ο οποίος μιλάει και επικίνδυνα και για τον κόσμο ο οποίος ακούει. Οι επιστήμονες συμφώνησαν στο επίκεντρο του σεισμού, δυτικά της Πάρνηθας, με απόκληση 3 χιλιόμετρων. Από τότε έχουν σημειωθεί περίπου 2.700 μετασεισμοί. Το πρίγμα της Πάρνηθας προς τη στιγμή έχει τελειώσει. Ότι δραστηριότητα υπήρχε. Ήδη είναι σε πολύ φθήνουσα κατάσταση.
Όπως έγινε γνωστό πριν από λίγο, η σεισμική δόνηση που σημειώθηκε στις 5:32 τα ξημερώματα με επίκεντρο την Πάρνηθα ήταν μεγέθους 3,9 βαθμών της κλίμακας Ρίχτερ. Εμείς να αλλάξουμε για λίγο κλίμα στους ρυθμούς της επικείμενης επίσκεψης Κλίντον, ζει η Αθήνα, καθώς τις επόμενες ημέρες θα ενταθεί η παρουσία των ανδρών της ασφάλειάς του. Ενώ οι προετοιμασίες για την υποδοχή του είναι πλέον πυρετώδεις, ακόμα και στην πρεσβευτική κατοικία των Ηνωμένων Πολιτειών, όπου θα μείνει ο πλανητάρχης. Την ατζέντα των συνομιλιών του με τον Bill Clinton συζήτησε το πρωί ο Κώστας Σιμίτης με τον Αμερικανό πρέσβη Nicholas Burns. Έρχεται! Ο πολιτικός κόσμος περιμένει τον πλανητάρχη με ανυπομονησία. Η Αθήνα συνεχίζει να καλοπίζεται. Οι πολίτες όμως μάλλον δεν συμμερίζονται την αγωνία των πολιτικών. Ακόμη δεν ήρθε ο Αμερικανός πρόεδρος και αρχίσαμε τις φιλοφρονήσεις. Οι Αμερικανοί πράκτορες συνεχίζουν να καταφθάνουν. Ουρές ατελείωτες στα αυτοκίνητα με τα φημέ τζάμια καθημερινά στο ανατολικό αεροδρόμιο που θα θυμίζει φρούριο. Άντρες της ΕΚΑΜ θα περιφρονούν τους χώρους. Ακροβολιστές θα βρίσκονται σε ταράτσες. Προς Θεού, τις ημέρες αυτές μην κάνετε το λάθος και ξεχάσετε τη βαλίτσα σας στο αεροδρόμιο. Το βράδυ στα δελτία ειδήσεων θα βλέπετε τους αστυνομικούς να την κάνουν φίλο και φτερό. Η ζωή μας θα γίνει σίγουρα πολύ δύσκολη έως και την ημέρα που ο Bill Clinton θα αναχωρήσει από τη χώρα μας. Προσοχή! Οι κινήσεις σας αυτές τις μέρες να είναι πολύ προσεκτικές. Είναι σίγουρο ότι όλοι θα περάσουμε από κάποιο αστυνομικό έλεγχο αν ο δρόμος μας φέρει από τα σημεία που θα περάσει και ο πλανητάρχης. Και όταν λέμε όλοι, εννοούμε όλοι. Για του λόγου του αληθές. Το πρόγραμμα του Πρόεδρου δεν έχει οριστικοποιηθεί ακόμη. Θα αλλάζει βέβαια διαρκώς για λόγους ασφαλείας. Θα έχουμε ακόμη και εικονικές αναχωρήσεις του Bill Clinton, έτσι για να μπερδεύονται όλοι. Το μεγάλο ερώτημα βέβαια είναι ένα. Ο Πρόεδρος πού θα μείνει? Θα μείνει σε κάποιο από τα πολυτελή ξενοδοχεία της Λεωφόρου Συγκρού για να υπάρχει και ευκολία στις μετακινήσεις του. Θα προτιμήσει μήπως να κατηφορήσει προς την παραλία που θα έχει και θέα τη θάλασσα? Όπως όλα δείχνουν όμως, ο πλανητάρχης μάλλον θα μείνει στην πρεσβευτική κατοικία. Και εδώ υπάρχει πραγματικά οργασμός εργασίας. Ήδη ο εξωτερικός τείχος που περικλεί την πρεσβευτική κατοικία έχει ψηλώσει για λίγους πόντους. Έχουν τοποθετηθεί κάγκελα γύρω-γύρω από την πρεσβευτική κατοικία και κανείς, μα κανείς δεν μπορεί να πλησιάσει. Μαζί με τον Bill Clinton θα έρθει και η σύζυγός του, Hillary Clinton. Δεν αποκλείεται μάλιστα να τον πάει στη ταβέρνα που είχε επισκεφθεί και η ίδια πριν από 3 χρόνια όταν είχε έρθει στη χώρα μας. Ο ιδιοκτήτης του καταστήματος θυμάται τις στιγμές εκείνες. Πιο έντονο όμως θυμάται τα δρακώτια μέτρα ασφαλείας που είχαν ληφθεί. Είχαν κλείσει το δρόμο εδώ, είχαν πάρει όλα τα αυτοκίνητα, τον είχαν κλείσει 3 ώρες πριν. Σκυλιά, αστυνομικοί, όλα αυτά. Είχαν ψάξει το κατάστημα. Ναι. Το χέρι στο στεπτωμένο το χέρι ακουμπάει. Δεύτερο ζυγός στα τακούλια να εφάπτονται στο πίσω μέρος του πλέγαν. 11 μέρες πριν από την επίσκεψη του πλανητάρχη στην Αθήνα και η προετοιμασία δεν περιορίζεται μόνο στα μέτρα ασφαλείας ή στις πολιτικές επαφές που θα έχει ο Bill Clinton, αλλά και στην τελετή υποδοχής. Οι υπάλληλοι της Προεδρίας έκαναν πρόβα στρώνοντας το κόκκινο χαλί. Η αναχώρηση του Μολδαβού Προέδρου αποτέλεσε και μια πρόβα τζενεράλε για το τελετουργικό της επίσκεψης του Bill Clinton. Λίγο πριν το Μέγαρο Μαξίμου επισκέφτηκε ο Αμερικανός πρεσβευτής Nicholas Burns και συζήτησε με τον Κώστα Σιμίτη όλα τα θέματα σχετικά με την επίσκεψη Clinton. Στο τραπέζι τέθηκαν το πρόγραμμα του πλανητάρχη, η ατζέντα των συνομιλιών αλλά και τα αστυνομικά μέτρα, καθώς η Ουάσιγκτον ανησυχεί για τυχόν βίαια επεισόδια με τους διαδηλωτές. Η συνάντηση κράτησε 1 ώρα και 15 λεπτά χωρίς να γίνουν δηλώσεις. Σύμφωνα με πληροφορίες πάντως, ο κύριος Burns διαβεβαίωσε τον Πρωθυπουργό ότι ο Bill Clinton έρχεται για να προωθήσει λύσεις και στα ελληνοτουρκικά και στο κυπριακό. Πέραν των θεμάτων κοινού ενδιαφέροντος, θα ζητούν και θέματα της ευρύτερης περιοχής. Σύμφωνα με πληροφορίες, ο κύριος Burns είπε στον Πρωθυπουργό ότι δεν μπορεί να προδικάσει τα αποτελέσματα των πρωτοβουλειών του Αμερικανού Προέδρου για τα ελληνικά εθνικά θέματα. Κατά πόσο αυτές θα αποδώσουν, θα φανεί επιτόπου, φέρεται να είπε ο πρεσβευτής των ΗΠΑ.
Στην ατζέντα των συνομιλιών Σιμίτη Κλίντον, πρωτεύουσα θέση φαίνεται να έχουν τα οικονομικά ζητήματα. Ο κύριος Μπέρν, σύμφωνα με πληροφορίες, μετέφερε στον Πρωθυπουργό ότι ο Πλανητάρχης θα επισημάνει ότι στην Ελλάδα διανοίγονται πλέον μεγάλες δυνατότητες επενδύσεων και θα καλέσει τους Αμερικανούς να έρχονται για τουρισμό στη χώρα μας, έρροντας έτσι με τον πλέον εντυπωσιακό τρόπο τις άτυπες ταξιδιωτικές οδηγίες του παρελθόντος. Τις εκδηλώσεις διαμαρτυρίας για την επίσκεψη του Μπιλ Κλίντον στην Ελλάδα προετοιμάζουν με πυρετώδεις ρυθμούς διανοούμενοι από όλους τους χώρους, με μπροστάριδες στους ηθοποιούς. Οι αντιδράσεις θα ξεκινήσουν με λαϊκό δικαστήριο που θα στηθεί για τον Αμερικανό πρόεδρο στην πλατεία Συντάγματος την ερχόμενη Δευτέρα και θα συνεχιστεί και με άλλες μορφές, ακόμα και με στάσεις διαμαρτυρίας στα θέατρα. Μια διαφορετική υποδοχή για τον Αμερικανό πρόεδρο, για τον ισχυρό πλανητάρχη. Αυτή η πρώτη του επίσκεψη στην Ελλάδα για πολλούς είναι ανεπιθύμητη και αυτό σκοπεύουν να το φωνάξουν δυνατά, να το κάνουν γνωστό σε κάθε άκρη του κόσμου. Σημεοφόρη σε αυτή τη διαμαρτυρία, αγαπητή σε όλους μας καλλιτέχνες. Πρέπει να βγει όλος ο κόσμος στον δρόμο να πει ότι δεν σε θέλουμε, φύγε να πας στον τόπο σου και να μας αφήσει ήσυχους εδώ. Και σε όλη την περιοχή. 10 συνολικά οργανώσεις ηθοποιών, νομικών, λογοτεχνών και όχι μόνο άρχισαν ήδη να προετοιμάζονται για την υποδοχή του Μπιλ Κλίντον. Πριν καλά-καλά, ο Αμερικανός πρόεδρος πατήσει το πόδι του στο αεροδρόμιο της Αθήνας, έχουν μαζέψει υπογραφές καταδικάζοντάς τον για εγκλήματα πολέμου. Στην ερώτηση γιατί η παρουσία του πλανητάρχη είναι ανεπιθύμητη, η Μελίνα Μποτέλη μας απάντησε με ένα ποίημα του μεγάλου Τούρκου ποιητή Ναζίν Χικμέτ. Ένα ποίημα που γυρίζει τη μνήμη σε ένα από τα μεγαλύτερα εγκλήματα πολέμου. Πέρασαν πολλά χρόνια που πέθανα στη Χειροσίμα. Μένω πάντοτε το μικρό κοριτσάκι των 7 χρόνων. Τα νεκρά παιδιά δεν μεγαλώνουν. Πρώτα αρπάξανε φωτιά τα μαλλιά μου. Ύστερα καήκαν τα μάτια μου και τα χέρια μου. Έγινα μια φουχτίτσα στάχτη που την πήρε ο άνεμος. Δευτέρα 8 Νοεμβρίου στην πλατεία Συντάγματος. Είναι το πρώτο ραντεβού των οργανώσεων για να ενώσουν τις φωνές τους. Εκεί θα στηθεί λαϊκό δικαστήριο για να δικαστεί και να καταδικαστεί ερήμην του ο Αμερικανός πρόεδρος. Ένορκοι θα είναι γνωστοί ηθοποιοί και μάλιστα το κατηγορητήριο είναι ήδη έτοιμο. Θα δικάσουμε τον αρχιεγκληματία και θα τον καταδικάσουμε γιατί είναι μια πράξη που πρέπει να την οφείλουμε στην ιστορία μας. Δεν έρχεται σαν φίλος και το ξέρουμε όλοι. Έρχεται σαν κυρίαρχος να διατάξει, να νουθετήσει κατά τη γνώμη του. Οι διαμαρτυρίες όμως δεν σταματούν εκεί. Όλες αυτές οι οργανώσεις καλούν τους Έλληνες να δηλώσουν παρόντες στο παλαϊκό συλλαλητήριο που θα γίνει στο Σύνταγμα το Σάββατο 13 Νοέμβρη, την ημέρα άφιξης του Μπιλ Κλίντον. Το σύνθημα θα είναι έξω ο δολοφόνος των Βαλκανίων. Δεν υπάρχει ούτε ένα συνάδελφος που να μην καταγγέλει με όλη τη δύναμή του και με όλη την ευαισθησία του τον ερχομό του Μακελάη των λαών. Χτυπάω την πόρτα σας, θείοι, θίτσες. Δώστε μου την υπογραφή σας για να μην σκοτώνονται ποτέ πια τα παιδιά και να μπορούν να τρώνε καραμέλες. Γι' αυτό το λόγο έδωσα κι εγώ την υπογραφή μου μαζί με τους συναδέλφους μου για να μην σκοτώνονται πια τα παιδιά και να μπορούν να τρώνε καραμέλες. Όποιος αποφασίζει, διατάσσει και σκοτώνονται παιδιά είναι ανεπιθύμητος. Βεβαίως, οι μνήμες από τους νατοϊκούς βομβαρδισμούς στη Γιουγκοσλαβία είναι πολύ πρόσφατες και φυσικά πολύ δύσκολο να σβήσουν και σε πολλές πόλεις και χώρες που επισκέφτεται ο Αμερικανός πρόεδρος γίνεται το κόκκινο πανί. Αλλάζουμε θέμα. Ριζικές αλλαγές στην κυκλοφορία των οχημάτων στο κέντρο της Αθήνας ετοιμάζονται μέσα στο αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα με την εφαρμογή του σχεδίου ενοποίησης των αρχαιολογικών χώρων. Ξεχάστε την Ομόνοια και την πλατεία Συντάγματος που ξέρετε. Η ενοποίηση των αρχαιολογικών χώρων, η μεγαλύτερη πολεοδομική παρέμβαση που έχει γίνει ποτέ στην Αθήνα, θα φέρει τα πάνω κάτω. Σε 4 μήνες η νέα Ομόνοια θα είναι γεγονός. Το σχέδιο προβλέπει τον τετραγωνισμό του κύκλου και όχι μόνο. Η οδός Αγίου Κωνσταντίνου από διπλής κυκλοφορίας θα γίνει μόνο κάθοδος και η οδός Πειραιός μόνο άνοδος. Πιστεύω ότι κάθε αλλαγή θέλει συντονισμό. Εκεί θα γίνει τη τρελή στην πλατεία Καραϊσκάκη. Είμαι και οδηγός αέρα εταιρεία και θα γίνεται μεγάλο πρόβλημα συγκοινωνιακό. Ο
απόψη θα αλλάξει όμως και η ιστορική πλατεία Συντάγματος. Τα έργα θα ξεκινήσουν σε 9 μήνες και το αποτέλεσμα θα είναι: η Βασιλείος Γεωργίου θα γίνει άνοδος, η Όθωνος από πεζόδρομος κάθοδος και η Λεωφόρος Αμαλίας διπλής κυκλοφορίας. Στη Φιλελλήνων, από την Καραγιώργη Σερβίας μέχρι τη Μητροπόλεως, θα υπάρχει μόνο μία λωρίδα κυκλοφορίας και αυτή για τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Στο κέντρο της Αθήνας, καθημερινά οι οδηγοί αντιμετωπίζουν κυκλοφοριακά προβλήματα. Το ζητούμενο είναι αν οι αλλαγές θα βοηθήσουν ή θα χειροτερέψουν την κατάσταση. Δεν έχει εξυπηρέτηση. Πού να πάει ο Αγίος Κωνσταντίνος, είναι κλειστός. Από πού να έρθουν από αυτό το μέρος που έρχονται? Δεν το γνωρίζω. Θα το δείξω ο χρόνος. Πιστεύω ναι, μπορεί και όχι. Έτσι όπως είναι τα πράγματα εδώ. Σε 2 χρόνια θα έχει ολοκληρωθεί εξάλλου και η πεζοδρόμηση της Διονυσίου Αεροπαγίτου, της Αποστόλου Παύλου και της Βασιλής Σόλγας. Στο διεθνή χώρο τώρα, μακελιό στο κέντρο της Χονολουλού στη Χαβάη. 7 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους όταν ένας υπάλληλος της εταιρείας Xerox εισέβαλε στο κτίριο που στεγάζονται τα γραφεία της και άνοιξε πύρ εναντίον των συναδέλφων του. Μετά από ανθρωποκυνηγητό, ο μανιακός δράστης συνελήφθη. 7.5 χρόνια δολοφονίες, ανθρωποκυνηγητό στους δρόμους της Χονολουλού και κρυφτό με τις τοπικές αστυνομικές αρχές συνέθεσαν μια απίστευτη εικόνα σήμερα το πρωί στη Χαβάη. Στις 8 και 8 πρώτα λεπτά τοπική ώρα, ένας 40χρονος άνδρας μπήκε οπλισμένος στα κεντρικά γραφεία της Xerox και πυροβόλησε εμψυχρό 7 υπαλλήλους της εταιρείας που εκείνη την ώρα βρίσκονταν στην αίθουσα συνεδρίασης. Ο δράστης μετά το λουτρό αίματος που προκάλεσε εξαφανίστηκε με φορτηγό της Xerox, το οποίο βρέθηκε λίγο αργότερα εγκαταλελειμμένο κοντά στο εμπορικό κέντρο της Χονολουλού. Οι αστυνομικές αρχές εξαπέλυσαν ανθρωποκυνηγητό για τη σύλληψή του και ακολούθησαν μια πληροφορία ότι κρυβόταν σε ένα άλλο υποκατάστημα της Xerox στο κέντρο της Χονολουλού. Απέκλεισαν έτσι το οικοδομικό τετράγωνο και εκένωσαν το 12ωροφο κτίριο. Αργότερα πληροφορήθηκαν ότι ο δράστης δεν